Λοιπόν, τώρα φύγαμε όμως από την ουσία. Τι θα κάνουμε χωρίς τον Φλωρίδη? Τον κύριο Φλωρίδη, ο οποίος... Μου έχει στοιχήσει, δηλαδή, λέω, χωρίς τον γίγαντα, χωρίς το σταυραϊτό της πολιτικής και του συμμιτισμού. Πω, τι μέρα ξημερώνει αύριο, Θεέ μου, χωρίς Φλωρίδη. Δεν σε έχει συγκλονίσει αυτό? Ναι, έχει κάνει λάθος κόμμα, νομίζω αυτό. Θα πάει στην τώρα. Βέβαια. Πολύ νεοφιλελεύθερος. Και Σκοπιανός. Βέβαια. Φίλος του Μακεντόνσκι. Του Μακεντόνσκι. Ήθελε περισσότερες αποκρατικοποιήσεις, περισσότερες απολύσεις δημοσίων υπαλλήλων. Έχω μετανιώσει που δεν τον έδιρα, ξέρεις. Τον είχα δει εκεί στον πεζόδρομο την εποχή τότε του 90 τόσο. Και το διαολόστηλα, που ήταν, πώς να το πούμε, συμμαχία, Σκόπια, τέτοια εδώ, αδέρφια, Μακεδόνες κλπ. Μακεντόνσκι, όχι Μακεντόνσκι κλπ. Ναι, τέτοιος είναι. Αμοβούλγαρος. Μάλιστα. Αμοβούλγαρος γκλομπαλιστής. Ναι, αλλά πού θα πάει η Ελλάδα, ρε παιδί, χωρίς το Φλωρίδη. Και άλλα και ο άλλος, ο Νασιώκας, που ψήφισε, λέει, τις μεταμοσχεύσεις, ο χειρούργος, και τους άφησε παρακαταθήκη, λέει, την τροπολογία μου. Δηλαδή, ξέρετε τώρα, αυτός είναι χειρούργος και ξέρει. Μπαίνει ο άλλος με τον νόμο που ψηφίσανε. Μπαίνει χτυπημένος αυτά, κάνουν μια γρήγορη τεστ, λέει συμβατός. Επειδή έχουν πάρει τα λεφτά. Έτσι. Οπότε γιατί να τον κάνεις καλά τον τραβάρι, το αφήνεις πεθαίνει, του παίρνεις τα νεφρά του, του παίρνεις το σηκωτάκι του, θα κάνεις μεταμόσχευση. Όλα ωραία και καλά. Πρόοδος, πολιτισμός, εξυγχρονισμός. Λοιπόν, τώρα προσέξτε.